18 έχει. 20. 18 έχει. 18 έχει. 18 έχει. 18 έχει. Σε ποιο θα ρίξεις? Όλους. Δεν έχω αυτός εκείνος. Σώπα ρε ράπο. Σώπα ρε ράπο. Σιγά. Σιγά. Οχ, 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 οργάνωση. Είσαι και το Μενίδη και δεν έχεις να πει πότε. Πού είσαι? Κόρη θα είσαι. Το Μενίδη, σε ψέματα λες, το Μενίδη. Σε Μενίδη, το Μενίδη. Είσαι και χρειές. Τι θα πει να οράσει. Σήκω πάνω και κάτσε και κάτω. Το λέω πάλι. Δεν μπαίνει με στρατό όμως αυτή, Ναι. Δεν μπαίνει με στρατό αυτή. Είπες να γίνει αναγνώριση και μετά κοιμηθείτε. Έτσι δεν είπες. Δεν είπες να γίνει να μην πει ο Μέμτσας ότι δεν είναι εκεί σκοπή και το ένα. Δεν έγινε αναγνώριση. Ωραία, έκατσε εδώ, έβαλε καλός, μιλήσαμε, ο κύριος Λοχαγός. Τώρα τι άλλο να κάνουμε. Αυτό που σου λέω. Σήκω πάνω και κάτσε εκεί πέρα. Δεν θα σε βλέπω κατιστό. Θα σε βλέπω. Σοπ, κάτσε. Βρισκόμαστε δηλαδή. Στρατό. Κάτσε. Φυλάκιο και θα γίνονται τέτοια όπως ο Παπαδόπουλος, αναφορές και φρουρές και τέτοια. Σε φυλάκιο. Απρόβλεπτα πράγματα. Δεν προβλέπονται. Σπαίνω, έχετε πάει. Ρίξεις. Κύριε Λάλο, θα σπιζάζω. Εγώ θα σπα... Κάτσε εκεί. Κάτσε εκεί. Με κορε... Κάτσε εκεί σου λέω ρε. Πουλάτε τρέλα μπροστά σε όλα τα παιδιά και με κοροϊδεύετε μπροστά Κάτσε σας. εκεί σου λέω. Μη σου μπροστά μου. Κάτσε εκεί ρε. Πάρε τη γραμμή ψυχολογίας σας. Στήριξης. Πάρε, λέει εδώ πίσω την Κάτσε πόρτα. εκεί ρε. Πες, είναι ένας φαντάρος που είναι έτοιμος να οπλίσει, τον έχει τρελάνει ο λοχείας του. Κάτσε εκεί ρε σου λέω ρε. Και ρε, δεν προβλέπονται αυτά. Κάτσε εκεί ρε. Θα βγω παραπονούμενος εγώ, στο συνταγματάρχη. Βγες. Στον Κάτσε προσωπάρχη εκεί. θα βγω. Κάτσε εκεί σου λέω. Το βλέμμα μ' αρέσει. Το βλέμμα. Μην με κοιτάς έτσι. Μιλάτε πολύ όμως, δεν μπορώ άλλο που να... Μην κοιτάς έτσι. Έχω καούρα. Κατεβάζω και με καίει μέσα. Μην μου κάνετε τέτοια επίσης τώρα. Δεν σας μιλάω, με έχετε τρελάνει. Πύρι, σήκω, κάτσε. Δεν έχετε στάξει σήμερα. Ούτε ο Κασίλης δεν έκανε. Έχατε και το Μαρίνι. Καλά, ο Μαρίνης δεν θα έκανε τίποτα, θα κοιμόταν μέσα. Ο Μαρίνης σας πληροφορεί, δεν σηκώνονταν εδώ μέσα. Θα κοιμόταν. Εγώ σηκώθηκα, το άλλη της σβήσε από τα μηχανή.